απορρίφθηκε η έφεση του Ισραηλινού στρατιώτη Ελόρ Αζάρια, που είχε καταδικαστεί πρωτόδικα σε 18 μήνες φυλάκιση για την εν ψυχρό εκτέλεση ενός Παλαιστινίου. Η ποινή φυλάκισης που του επιβλήθηκε ήταν μικρότερη ακόμη και από εκείνη που είχαν ζητήσει οι εισαγγελείς. Το συγκεκριμένο έγκλημα επισύρει μέγιστη ποινή κάθερξης τα 20 χρόνια. Το περιστατικό που σημειώθηκε τον Μάρτιο του 2016 έχει διχάσει την Ισραηλινή κοινωνία. Ο Ελόρ Αζάρια υπηρετούσε στη Χεβρώνα όταν δύο Παλαιστίνοι πραγματοποίησαν επίθεση εναντίον Ισραηλινών στρατιωτών. Ένας από τους δύο δράστες έπεσε νεκρός, ο άλλος πυροβολήθηκε και τραυματίστηκε. 11 λεπτά αργότερα, και καθώς ο τραυματίας κοίτονταν στο έδαφος, ο Αζάρια τον εκτέλεσε εν ψυχρό.